ψηλά στον ουρανό. Κοιτάξτε. Είναι πουλί. Είναι αεροπλάνο. Όχι, είναι ο Σούπερμαν. Μέσα στο άπειρο του σύμπαντος υπήρχε κάποτε ένας πλανήτης, ο Κρύπτον. Ένας πλανήτης που έκαιγε σαν πράσινο αστέρι στους μακρινούς ουρανούς. Ο πολιτισμός του ήταν τόσο πολύ εξελιγμένος και έτσι δημιουργήθηκε η φυλή των υπερανθρώπων, των οποίων η σωματική και η πνευματική δύναμη ήταν τέλεια. Μια μέρα όμως, ισχυρές δονήσεις απείλησαν να καταστρέψουν για πάντα τον Κρύπτονα. Ένας από τους σπουδαιότερους επιστήμονες του πλανήτη διαισθάνθηκε το τέλος, έβαλε το νεογέννητο γιο του μέσα σε ένα μικρό πύραυλο και τον κατήφθηνε προς τη γη, την ώρα που ο Κρύπτον εξεράγει. Ο πύραυλος έτρεχε ανάμεσα σε αστέρια και προσγειώθηκε ομαλά στη γη μαζί με το πολύτιμο περιεχόμενό του, τον τελευταίο επιζώντα του Κρύπτονα. Ένας περαστικός βρήκε το παιδί χωρίς ούτε μία γρατζουνιά και το πήγε σε ένα ορφανοτροφείο. Καθώς τα χρόνια περνούσαν και το αγόρι μεγάλωνε, ανακάλυψε πως είχε μια εκπληκτική φυσική δύναμη. Ήταν πιο γρήγορος από σφαίρα, πιο ισχυρός από τρένο. Περνούσε πάνω από κτηρία με ένα μόνο άλμα. Το νεογέννητο από τον Κρύπτονα είναι τώρα ο άνθρωπος από Ατσάλι, ο Σούπερμαν. Για να μπορεί να χρησιμοποιεί τις υπερδυνάμεις του στην αιώνια μάχη για την αλήθεια και τη δικαιοσύνη, ο Σούπερμαν μεταφιέζεται στο Κλάρκ Κέντ, δημοσιογράφος σε μια μεγάλη εφημερίδα της Μητρόπολης.